Γεια σου Μαρίνα. Γεια σου, Ηλία. Έτοιμη για το νέο unboxing? Έτοιμη, πάμε. Ηλία, δεν το πιστεύω. Νομίζω ξέχασα τη κλειδιά. Ξέχασε ότι δεν χρειάζεται γιατί έχω αυτό. Γεια σας Αλουμίλερς και καλώς ήρθατε στο νέο μας ενημερωτικό βίντεο unboxing εξαρτημάτων. Όπως πολύ σωστά καταλάβατε, το σημερινό βίντεο αφορά τη νέα Smart List της Alumil για άνοιγμα πόρτας εισόδου με τη χρήση δακτυλικού αποτυπώματος. Πρόκειται για ένα smart kit με minimal εμφάνιση, το οποίο δίνει τη δυνατότητα στο χρήστη να ξεκλειδώνει τόσο με δακτυλικό αποτύπωμα, όσο και μέσω της δωρεάν εφαρμογής eKey Bionics. Και τώρα ήρθε η αγαπημένη μας στιγμή. Πάμε να κάνουμε το unboxing. Στη συσκευασία περιλαμβάνονται οδηγίες ενεργοποίησης, πλακέτα ελέγχου, το δακτυλικό αποτύπωμα και η ροζέτα του, ο αντάπτερος του δακτυλικού αποτυπώματος, το καλώδιο, Το οποίο είναι για τη μεταξύ του σύνδεση. καθώς και οι οδηγίες τοποθέτησης. Το νέο δακτυλικό αποτύπωμα που βρίσκεται στην γκάμα της Alumil μπορεί να αποθηκεύσει έως 100 διαφορετικούς χρήστες και 4 δακτυλικά αποτυπώματα ανά χρήστη. Παράλληλα, μέσω της εφαρμογής δίνεται δυνατότητα στο χρήστη να του έχει ειδοποιήσει το κινητό του κάθε φορά που κάποιος έχει στο σπίτι. Έτσι, σε συνδυασμό με την υψηλή κρυπτογράφηση που διαθέτει, προσφέρει στο χρήστη τη μέγιστη ασφάλεια. Σε περίπτωση που θέλετε να εγκαταστήσετε περισσότερο από ένα kit στο ίδιο σπίτι, η ενεργοποίησή τους γίνεται πολύ εύκολα, καθώς δεν χρειάζεται να επαναληφθεί η ίδια διαδικασία προσθήκης χρηστών. Το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να ανοίξετε την εφαρμογή και να προσθέσετε τη νέα έξυπνη πόρτα. Έτσι, οι ήδη εγκαταστημένοι χρήστες μεταφέρονται αυτόματα σε όλες τις εισόδους. Τα kit που διαθέτουμε είναι συμβατά για τοποθέτηση στις πόρτες εισόδου της Alumil. Στις πόρτες εισόδου της Alumil, Ναι, όπως η Supreme SD77, Supreme SD115 και Smartia MD67, με τη χρήση των αυτόματων κλειδαριών πολλαπλών σημείων της Alumil. πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τον προγραμματισμό και τη λειτουργία του. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας για άλλη μια φορά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.